Εδώ βλέπετε τους σκληροπυρηνικούς πως καθαρίζουν το δρόμο. Βόες και κροταλίες είχε μέχρι που πέσανε με τα φτιάρια. Και σε λίγο θα περάσουν τα θηρία. Το θηρίο, το πρώτο. Εδώ βλέπει το πρώτο θηρίο. Με τα θηριάκια από πίσω. Έλα γοριά, πού είναι ο άλλος? Ρε παιδί μου, είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Ολόκληρη πέτρα δεν τη βλέπεις? Τι να σου πω βρε παιδάκι μου, τι να σου πω? Είναι δυνατόν να βάλεις μέσα το παπούτσι σου ρε παιδί μου? Γύφτος είσαι. Έλα εδώ πέρα. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ γιατί από εκεί θα περάσουν τα αμάξια. Εδώ. Έλα από εδώ βρε παιδί μου, θα περάσουν τα αμάξια. Έτσι τόπλινες και σήμερα, τόπλινες. Έτσι κακομοίρι μου. Τόπλινες! Να, βλέπεις να το πάω.